Κυρία Ωρεοπούλου, πάμε κατευθείαν στην πρώτη ερώτηση. Από ό,τι γνωρίζετε, τις προηγούμενες μέρες είχαμε δυσάρεστα γεγονότα όσον αφορά δύο κορίτσια από την περιοχή της Ηλιούπολης. Πιέστηκαν αρκετά στις Πανελλήνιες και δυστυχώς είχαμε άσχημα αποτελέσματα. Και επειδή όλα αυτά τα χρόνια, δυστυχώς αυτή την περίοδο, έχουμε ανάλογα περιστατικά, πάμε στην πρώτη μας ερώτηση. Κυρία Ωρεοπούλου, αυτή την περίοδο χιλιάδες σπίτια στην Ελλάδα ζουν στο ρυθμό των Πανελληνιών. Τελικά εξετάσεις πιέζουν περισσότερο τα παιδιά ή τους γονείς? Ποια είναι η άποψή σας? Η πρώτη απάντηση είναι τους γονείς. Και οι γονείς με τη σειρά τους πιέζουν τα παιδιά. Ξέρετε, το να μπει ένα παιδί στο πανεπιστήμιο είναι κάτι το οποίο το έχουμε στο DNA μας εδώ και κάτι δεκαετίες. Όμως οι συνθήκες έχουν αλλάξει, αλλά η πίεση παραμένει ίδια. Και αυτό είναι το δύσκολο. Οι γονείς θεωρούν βαθιά μέσα τους ότι εάν δεν αλλάξει κάτι στον κόσμο του παιδιού τους, εάν δεν μπουν στο πανεπιστήμιο, τότε τα παιδιά είναι αποτυχημένα. Και πολύ συχνά εισπράττουν αυτή την αποτυχία οι ίδιοι οι γονείς προσωπικά. Γιατί οι Πανελλήνιες έχουν συνδεθεί τόσο έντονα με άγχος και με το φόβο της αποτυχίας? Είπατε σήμερα, λίγο πιο πριν, ότι ο Ολυμπιακός κέρδισε στην EuroLiga, την Real Madrid, έτσι. Είναι πραγματικότητα. Ναι, είναι μια πραγματικότητα. Η Real Madrid όμως δεν πρόκειται να σταματήσει να παίζει. Ας πούμε ότι η EuroLiga ήταν οι Πανελλήνιες. Κάποιος πέρασε, πήρε το κύπελο, κάποιος δεν το πέρασε. Αλλά η Real και όλες οι άλλες οι ομάδες οι οποίες έχασαν τις προηγούμενες εβδομάδες μέχρι να φτάσουν οι ομάδες στο τελικό, θα συνεχίσουν να παίζουν, θα συνεχίσουν να πολεμούν για το πρωτάθλημα, για τα βραβεία, για τα πριμς ή οτιδήποτε άλλο είναι να κερδίσουν. Οι Πανελλήνιες έχουν συνδεθεί με μια κατάσταση on-off. Δηλαδή ή περνάς στο πανεπιστήμιο, δίνεις έναν τεράστιο αγώνα και μετά όλα είναι μια χαρά. Μετά αλλάζεις επίπεδο. Τα πράγματα δεν είναι έτσι, κύριε Λαζάρου. Και γιατί το έχουμε συνδέσει με αυτόν τον τρόπο? Κοιτάξτε, επειδή όπως είπαμε και πριν, υπάρχει η έννοια της επιτυχίας και της αποτυχίας το αν μπει κάποιος στο πανεπιστήμιο. Στην πραγματικότητα, η ζωή μας είναι μια σειρά από εξετάσεις, αν το σκεφτούμε όλοι μας. Και κάποιες εξετάσεις μπορεί να μην προετοιμαζόμαστε σωστά, αλλά μπορεί να τις περνάμε από τύχη. Κάποιες εξετάσεις μπορεί να προετοιμαζόμαστε πάρα πολύ καλά, αλλά δεν τις περνάμε. Και στο τέλος της ημέρας, αυτό που δεν μαθαίνουν τα παιδιά είναι η έννοια της αποτυχίας. Και τι εννοώ με την έννοια της αποτυχίας? Ότι έχεις βάλει ένα στόχο και για κάποιους λόγους δεν θα πετύχεις αυτό το στόχο. Πόσο επηρεάζει ένα παιδί η συνεχής φράση από αυτές τις εξετάσεις κρίνεται το μέλλον σου? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ βαρύ, γιατί ζούμε και σε μια εποχή η οποία είναι πολύπλευρη και πολυεπίπεδη. Είπατε πριν τα πτυχία μου, όταν ξεκίνησα στη Θεσσαλονίκη το βιολογικό και σπούδασα βιολογία, αν μου έλεγε κάποιος ότι κάποιες δεκαετίες αργότερα θα έκανα αυτό που κάνω σήμερα, θα γέλαγα. Με οδήγησαν κάποια βήματα σε αυτό που κάνω και το ίδιο το έχω δει όλα αυτά τα χρόνια σε πάρα πολλά παιδιά, επίσης και σε πολλούς επαγγελματίες. Ζούμε σε μια εποχή που αυτό που σπουδάζουμε πολύ συχνά μας δίνει μια παιδεία, μας δίνει έναν τρόπο του να σκεφτόμαστε. Μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να αναπτύξουμε και να αυξήσουμε το πεδίο μέσα στο οποίο κινούμαστε. Δεν σημαίνει όμως ότι θα μείνουμε σε αυτό. Έχει περάσει ανεπιστρεπτή εποχή που λέγανε σπούδασε κάποιος π.χ. δικηγόρος, τυχαίο το παράδειγμα, και έμενε δικηγόρος για μία ζωή. Και από ό,τι βλέπουμε κιόλας, όπως έχει δείξει αυτή τη στιγμή η ιστορία, βλέπουμε πάρα πολλές περιπτώσεις όπου άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν τελειώσει το πανεπιστήμιο, δεν έχουν σπουδάσει, είναι επιτυχημένοι. Και βλέπουμε και αντιστρόφως ανάλογα κάποιες άλλες περιπτώσεις όπου τελειώνουν τα παιδιά της Πανελλήνιες, περνάνε σε μια πολύ καλή σχολή, παραμένουν είτε αιώνιοι φοιτητές, είτε δεν έχουν επαγγελματική εμπειρία, είτε έχουν απλώς τελειώσει μια σχολή και ψάχνουν στα 30 τους και στα 35 να εργαστούν. Δεν ξέρω αν αυτό θεωρείται επιτυχία τελικά ή αποτυχία. Κύριε Λαζάρου, θίξατε νομίζω πολλά θέματα μαζί. Το ένα είναι εάν το πανεπιστήμιο είναι η πανάκια της επιτυχίας. Γιατί υπάρχουν και άλλα επαγγέλματα τα οποία είναι εξίσου επιτυχημένα. Θα πω ένα παράδειγμα που έλεγε ο πατέρας μου: παιδί μου, γίνε ό,τι θέλεις, αλλά στο τομέα στον οποίο θα διαλέξεις να είσαι καλή,
να είσαι πολύ καλή, να τον αγαπάς και να τον εξελίσσεις. Πολύ συχνά αυτό το οποίο γίνεται με τις Πανελλήνιες είναι να μπει το παιδί σε μια σχολή στο πανεπιστήμιο, είτε του αρέσει είτε δεν του αρέσει, είτε γιατί μπορεί να συνεχίσει την οικογενειακή παράδοση, αλλά να μην το αγαπάει. Επίσης, κάτι άλλο το οποίο βιώνουμε αυτή την εποχή είναι ότι τα παιδιά συσσωρεύουν χαρτιά, συσσωρεύουν skills, συσσωρεύουν upskilling, συσσωρεύουν ένα σωρό σεμινάρια, αλλά αυτό το οποίο σιγά σιγά χάνουν είναι αυτό που λέμε ήπιες δεξιότητες, τα soft skills. Και επίσης θέλω να θίξω και ένα ακόμα θέμα. Αγνοούν οι γονείς και υποτιμούν τις τεχνικές σχολές, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ποια είναι τα βασικά σημάδια ότι ένας μαθητής έχει φτάσει στα όρια του? Μπορεί να μην υπάρχουν σημάδια. Και αυτό είναι το χειρότερο. Ξεκινήσαμε τη συνάντησή μας με το ότι δύο κορίτσια αποφάσισαν να θέσουν τέρμα στη ζωή τους γιατί φοβόντουσαν ότι δεν θα πετύχουν στις Πανελλήνιες. Υπήρχαν τα σημάδια. Μπορεί ναι και να μην τα είδε το περιβάλλον, μπορεί και όχι όμως. Εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι υπάρχουν περιπτώσεις όπου τα παιδιά δεν δείχνουν κάποια σημάδια και ξαφνικά παίρνουν μια απόφαση και λένε «Α, σήμερα αποφάσισα ότι δεν πρέπει να είμαι πλέον σε αυτή τη διάσταση, πρέπει να πάμε σε μια άλλη»? Αυτό το οποίο λέω και... Δηλαδή οι γονείς δεν μπορούν να το αντιληφθούν με κάποιο τρόπο? Δεν βλέπουν κάποιες διαφορές από την ώρα της γέννησής τους μέχρι τη στιγμή αυτή που είναι για να δώσουν τις εξετάσεις? Δεν βλέπουν κάποιες αλλαγές συμπεριφοράς? Κύριε Λαζάρου, οι Πανελλήνιες είναι ένας ρυθμός που ξεκινάει από το τέλος της τρίτης γυμνασίου για τα παιδιά. Αρχίζουν τα φροντιστήρια, αρχίζει η πίεση, σταματάνε τα εξωσχολικά, σταματάνε οι δραστηριότητες και τα παιδιά αρχίζουν και ζουν στον αστερισμό των Πανελληνίων από πάρα πολύ νωρίς. Αρχίζουν τα φροντιστήρια, οι γονείς που γίνονται ή κάποια μεγαλύτερα αδέλφια τάξη σέρβις για να πηγαίνουν φέρνουν στο φροντιστήριο. Και υπάρχει, ναι, εντάξει, τα δίνεις όλα τώρα, αλλά στο τέλος θα τα αμοιφθείς γιατί θα μπεις στο πανεπιστήμιο. Και έχουμε ζήσει και τα φαινόμενα που τα παιδιά μπαίνουν στο πανεπιστήμιο και μετά θα μου επιτραπεί η έκφραση ξεσαλώνουν. Άρα υπάρχει μια ανισορροπία, μια πολύ μεγάλη ανισορροπία. Και οι γονείς είναι αγχωμένοι για τα παιδιά τους, γιατί ζούμε σε μια κοινωνία που το πτυχίο έχει μια τεράστια βαρύτητα, θεωρητική θα έλεγα, γιατί τα είπατε και πριν, ότι μπορεί να μην βρούνε τη δουλειά ή την αποκατάσταση ή την επιτυχία που ονειρεύονται. Από την άλλη πλευρά τα παιδιά μπορεί μέσα στην αγωνία τους να μην συζητάνε με τους γονείς τους. Δηλαδή θα μπορέσει ένα παιδί το οποίο είναι αγχωμένο να πάει στον πατέρα του, στη μητέρα του και να πει «Ξέρετε, φοβάμαι». Ποια θα είναι η απάντηση σε αυτό? Αν με ρωτάτε εμένα προσωπικά, εγώ δεν θα περίμενα το παιδί μου να με ρωτήσει. Θα ρωτάω εγώ το παιδί μου, επειδή με ρωτάτε προσωπικά. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή δεν είμαι πατέρας, επειδή δεν είμαι γονιός και επειδή δεν ξέρω και δεν μπορώ να μιλάω υποθετικά, απλώς σας έδωσα μια απάντηση αυτή τη στιγμή. Όταν το ζεις, οι καταστάσεις είναι πολλές διαφορετικές, γι' αυτό δεν μπορώ να έχω μια απόλυτη άποψη. Θα βάλω λίγο και όταν ένας γονέας πιέζεται και ο ίδιος για να πάει το παιδί του φροντιστήριο. Έχετε δίκιο, κατάλαβα τι θέλετε να πείτε. Για ένα καλύτερο αύριο, όπου το παιδί μπορεί να βλέπει τις θυσίες του γονιού του. Το παιδί μπορεί να βλέπει ότι ο γονιός του πιέζεται για να είναι στο τάδε φροντιστήριο για να μπορεί να κάνει κάποια πράγματα. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, ο γονιός μπορεί να ρωτήσει, μπορεί να φοβάται και ο ίδιος την απάντηση. Μπορεί όντως να έχει και την πίεση ο γονιός, ώστε να μην σκεφτεί και εκείνη τη στιγμή αν πρέπει να ρωτήσει το παιδί του. Τι θα λέγατε σε ένα παιδί που αισθάνεται ότι αν δεν πετύχω τελείωσα? Ότι η ζωή δεν τελειώνει με μια εισαγωγή στο πανεπιστήμιο. Πάντοτε υπάρχουν παραπάνω από 2 και 3 εναλλακτικές. Αυτό θα έλεγα σε ένα παιδί, όπως το είχα πει και στο δικό μου το παιδί. Και πώς μπορεί να διαχειριστεί τον φόβο της αποτυχίας, αν το θεωρήσουμε αποτυχία? Ευχαριστώ πολύ για αυτό το οποίο είπατε. Σας πρόλαβα. Δεν είναι αποτυχία το να μην μπει ένα παιδί στο πανεπιστήμιο. Μπορεί αυτό να είναι και μια ευκαιρία να δοκιμάσει και άλλα πράγματα που να του αρέσουν πολύ πολύ περισσότερο. Το θέμα είναι να το διαχειριστούν και οι ίδιοι γονείς, επειδή είπαμε για τους γονείς πιο πριν. Επίσης, είναι σημαντικό το ότι ένα πτυχίο, κύριε Λαζάρου, δεν καθορίζει την αυταξία μας.
Ένα πτυχίο δεν καθορίζει το τι άνθρωποι είμαστε. Αυτό που μας καθορίζει είναι το πώς συμπεριφερόμαστε, τι αρχές και αξίες έχουμε, πόσο σεβόμαστε τον εαυτό μας και τους άλλους, τι είναι αυτό το οποίο μας αρέσει, πώς εκφραζόμαστε, πώς είναι ο κύκλος μας, οι φιλίες μας, οι σχέσεις μας. Και το πτυχίο δεν μας καθορίζει. Προσωπικά, κύριε Λαζάρου, ο τοίχος μου είναι γεμάτος πτυχία. Ποτέ δεν τα έχει κοιτάξει κανένας, δεν έχει πλησιάσει να δει αν αυτό το οποίο δηλώνω υπάρχει εκεί στο τοίχο. Και θέλω να πω και κάτι ακόμα. Το πτυχίο μας δίνει ένα πλαίσιο για να μπορούμε να λέμε κάποια πράγματα. Τα πτυχία μου αυτή τη στιγμή με έχουν φέρει εδώ. Αλλά το πώς είμαι σαν άνθρωπος και σαν επαγγελματίας δεν το καθορίζει το πτυχίο. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και πιστεύω ότι πρώτα πρέπει να έχουμε την κοινωνική μόρφωση και μετά και μόρφωση και παιδεία και μετά ας ακολουθήσουν και τα τυπικά προσόντα. Δεν είναι κακό, αλλά δεν είναι και λόγος για να θεωρούμε ότι είναι αποτυχία στη ζωή μας επειδή δεν έχει επιτευχθεί ο στόχος το να περάσει σε ένα πανεπιστήμιο. Υπάρχουν πολλές επιλογές. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να πάμε στην επόμενη ερώτηση. Θεωρείτε ότι τα παιδιά είναι σωστό να διαβάζουν ασταμάτητα αυτές τις μέρες ή χρειάζεται και κάποιο είδους αποφόρτιση? Ο ύπνος, η διατροφή και η ξεκούραση επηρεάζουν πραγματικά την απόδοσή τους? Θεωρώ ότι αυτό που επηρεάζει την απόδοσή τους είναι η ηρεμία, ότι θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ και θα δεχτώ και όποιο είναι το αποτέλεσμα. Και κυρίως αυτό το σκεπτικό θα πρέπει να το έχουν οι γονείς. Πρώτα απ' όλα και να το περάσουν στα παιδιά. Και θα πω και κάτι ακόμα. Πολύ συχνά αυτό χρειάζεται να περαστεί από την ώρα που αρχίζει ο μαραθώνιος των Πανελληνίων, γιατί μιλάμε για μαραθώνιο. Δηλαδή, οι γονείς και τα παιδιά να πούν ότι θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, αλλά να το πιστεύουν βαθιά μέσα τους και όποιο να είναι το αποτέλεσμα θα είναι καλό. Υπάρχουν φράσεις που πρέπει να αποφεύγουν οι γονείς αυτήν την περίοδο? Ότι έχεις αυτή την ευκαιρία. Ναι, όπως είπα στην αρχή, πολλές φορές στη ζωή μας έχουμε μία ευκαιρία. Δεν σημαίνει ότι πάντοτε την κατακτούμε. Είναι μία πραγματικότητα. Και επειδή ζούμε στην εποχή, κύριε Λαζάρου, όπου ζούμε στη ταχύτητα, βλέπουμε στο Instagram τους influencers, οι οποίοι βγάζουν μία εικόνα ότι αυτό το οποίο κάνουν είναι πάρα πολύ εύκολο και το πετυχαίνουν χωρίς κόπο, χωρίς να χύνουν υδρότα, χωρίς τίποτα. Πίσω από κάθε πετυχημένο άνθρωπο υπάρχουν εκατοντάδες αποτυχίες, εντός εισαγωγικών η λέξη, όπου έχουν δοκιμάσει, έχουν δει τι λειτουργεί, έχουν δει τι δεν λειτουργεί. Άρα το να πούμε σε ένα παιδί φασόν θα κάνεις αυτό ή θα κάνεις εκείνο δεν λειτουργεί. Χρειάζεται να ξέρουμε τι είναι το παιδί μας, τι είναι αυτό το οποίο το κάνει να εφραίνεται η καρδούλα του, τι είναι αυτό το οποίο τον τραβάει πίσω ή την τραβάει πίσω και με βάση αυτά να δουλεύουμε. Τι χρειάζεται περισσότερο ένα παιδί αυτή την περίοδο, πίεση, πρόγραμμα ή συναισθηματική ασφάλεια? Θα έλεγα συναισθηματική ασφάλεια για να μπορεί να δεχτεί όποιο και να είναι το αποτέλεσμα. Δεν μιλάω το να δεχτεί αν δεν έχει διαβάσει, αλλά ξέρετε, όταν ένα παιδί φτάνει στα 18, θα πρέπει να γνωρίζει ότι οτιδήποτε κάνει, όποια απόφαση παίρνει, έχει και μια συνέπεια. Καλή, δύσκολη, κακή, αλλά είναι υπεύθυνο για αυτή τη συνέπεια. Άρα καλό θα είναι οι γονείς να συζητάνε με το παιδί τους ακριβώς αυτό το πλαίσιο. Πόσο θέλει, τι θέλει και ποιες θα είναι οι συνέπειες και οι εναλλακτικές λύσεις. Αν αυτή τη στιγμή σας ακούει ένας μαθητής που Παρασκευή δίνει το πρώτο του μάθημα. Είμαστε δηλαδή λίγο πριν τις εξετάσεις. Και νιώθει ότι λυγίζει, ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι δεν είναι έτοιμος, περίεργες σκέψεις στο μυαλό του. Τι θα θέλετε να του πείτε? Αυτή τη στιγμή μας ακούνε σίγουρα. Ωραία ερώτηση, κύριε Λαζάρου. Θα του έλεγα ότι δοκίμασε, ό,τι και να κάνεις θα είναι πολύ καλύτερο από το να μην εμφανιστείς. Εμφανίσου, κάνε ό,τι καλύτερο μπορείς και να είσαι περήφανος γιατί καταρχάς εμφανίστηκες παρόλο τους φόβους και τις αγωνίες σου. Αντίστοιχα, αν σας ακούει ένας γονιός που αγωνιά περισσότερο από όσο δείχνει, ποιο είναι το μήνυμα που θα θέλετε να του στείλετε? Καλό θα είναι να γνωρίζει ο γονιός ότι τα παιδιά, ό,τι και να πει ο γονιός, καταλαβαίνουν στην πραγματικότητα την αλήθεια, τη συναισθηματική του πατέρα τους και της μητέρας τους και το έχω δει πάρα πολλές φορές αυτό. Θα ήταν καλό ο ίδιος ο γονιός να εξετάσει τον εαυτό του γιατί αγωνιά τόσο πολύ,
Να δει εκείνος γιατί φοβάται, εκείνος γιατί σκέφτεται τι θα γίνει για την αποτυχία του παιδιού του και μετά να πει οτιδήποτε στο παιδί του. Αλλά πρώτα απ' όλα να αυτοαξιολογήσει γιατί εκείνος αισθάνεται όπως αισθάνεται. Κοντεύουμε αυτή τη στιγμή να ολοκληρώσουμε την συνέντευξη. Θα πάμε στην τελευταία μας ερώτηση, κυρία Ωρεοπούλου. Τι είναι πιο σημαντικό να πετύχει ένα παιδί στη ζωή, μια σχολή ή μια ισορροπημένη προσωπικότητα? Θα έλεγα μια ισορροπημένη προσωπικότητα, κύριε Λαζάρου. Η σχολή μπορεί να έρθει και αργότερα. Αλλά η ισορροπημένη προσωπικότητα χτίζεται βήμα-βήμα και είναι αυτή η οποία θα δικαιώσει αργότερα και τη σχολή. Κυρία Ωρεοπούλου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή την συνέντευξη. Δώσατε πολύ σημαντικά μηνύματα τόσο στα παιδιά που αυτή την περίοδο δίνουν την δική τους μάχη, όσο και στους γονείς που αγωνιούν δίπλα τους. Να είστε καλά και εύχομαι σύντομα να έχουμε ξανά την ευκαιρία να σας φιλοξενήσουμε εδώ στο στούντιο του Επικοινωνία 94 FM και στην εκπομπή Dream On. Και εγώ εύχομαι καλή επιτυχία στα παιδιά, καλή δύναμη στα παιδιά, καλή επιτυχία και στους γονείς, να μπορέσουν να ηρεμήσουν. Ποτέ δεν είναι το πανεπιστήμιο η αρχή ή το τέλος, απλώς είναι ένα σκαλοπάτι και εύχομαι καλή επιτυχία και δύναμη σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, κύριε Λαζάρου. Ευχαριστούμε και εμείς για την αποδοχή. Dream On με τον Αντώνη Λαζάρου κάθε Τρίτη 8 με 9 το βράδυ.